Έχουμε μια αγωνία, ανυπομονησία. Λοιπόν, να πούμε και το πώς μας λένε. Με λένε Στέλλα. Εμένα Βικτόρια. Και εμένα Ρενάτα. Η Ρενάτα έφτιαξε καφέ, βλέπω. Παιδιά, τι νομίζετε, ότι θα σας κάνω και την καφετζού, είπαμε. Ναι, καφεδάκι θα το θέλαμε κι εμείς και τα βουτυματάκια του από δίπλα. Εντάξει, όντως. Όχι, ρε παιδιά, δεν το κατάλαβα αυτό. Θα μπορούσαμε να Την βάλουμε επόμενη τη σειρά. φορά. Οκ. Αλλά θα αρχίσει από την επόμενη φορά, γιατί αυτή τη φορά έτσι λίγο δυσκολεύομαι να σας κάνω τον καφέ, γιατί αυτή τη στιγμή βαριέμαι λίγο. Φιλοξενία σου λέγεται. Ήρθαμε να πιούμε καφέ στο σπίτι της. Εγώ δεν θα το έλεγα για να μην βάλω τον εαυτό μου σε δύσκολη θέση ότι σας φιλοξενώ, αλλά αφού το είπες, ναι, όντως. Αλλά δεν σημαίνει ότι σας φιλοξενώ, θα σας κάνω και την καφετζού. Εντάξει, την επόμενη φορά θα φέρουμε, κοίτα, θα βάζεις τον καφέ, θα βάζουμε τα βουτήματα που είναι τα από δίπλα του καφέ. Όχι ρε παιδιά, ξέρετε πολύ καλά, αφού σας γνωρίζω πολύ καιρό, βαριέμαι λίγο να κάνω τον καφέ. Λίγο. Εσύ τι ήθελες να πεις δηλαδή για τα βουτήματα? Εντάξει, απλά όχι πολλά βουτήματα γιατί παχαίνουν κιόλας. Μην γίνουμε και... Βέβαια, να προσέχουμε και Προσέχουμε για να έχουμε να είμαστε ευχάριστες για τους εαυτούς μας. Φυσικά, πάνω από όλο αυτό. Λοιπόν, λίγο άβολο. Θέλετε να πείτε λίγο πώς νιώθετε που είναι το πρώτο podcast? Το δικό μας podcast. Αυτό κι αν είναι. Περίεργο είναι. Πολύ. Εγώ είπα και στην αρχή έχω μια αγωνία και έχω μια μορφή μικρή, πώς το λένε, μου βγαίνει η αδρεναλίνη. Άβολα. Καλά, θα υπάρξουν και αυτά. Εντάξει. Άβολα. Cringe. Εντάξει, όπως βλέπετε είμαστε λίγο... Ξεκινάμε, φαίνεται διαφορετικά. Να ξέρετε ότι σε αυτό το podcast θα είμαστε θα μιλάνε 3 διαφορετικοί άνθρωποι, διαφορετικές κοπέλες, άνθρωποι γενικότερα. Και χαρακτήρες, με τα πιστεύω τους, με τη ζωή τους, με τις επιλογές τους, με τους προβληματισμούς τους, γιατί ο κάθε άνθρωπος όντως διαφορετικός έχει διαφορετικούς προβληματισμούς, διαφορετικά όνειρα. Ναι, ισχύει αυτό που λες πάρα πολύ. Σεβαστά όλα, βέβαια, όλα σεβαστά και αποδεκτά. Ισχύει. Βικτόρια, αυτό που ήθελες να πεις πριν λίγο τι είναι, ότι έχουμε διαφορετικές ηλικίες και τι δηλαδή, δεν κατάλαβα. Νιώθεις ότι έχεις την πλεονεκτική θέση όντας η μικρότερη στην ομάδα? Έχω ένα ευρύτερο κοινό θα πιάσω, γιατί αντιπροσωπεύω τους millennials αλλά και τους Gen Z, αν λέγεται αυτό. Δηλαδή, εμείς τι είμαστε? Εσείς Millennials. Και εσύ είσαι στην πλεονεκτική θέση. Εγώ έχω πλεονεκτική θέση 2 ομάδες. Αντιπροσωπώ. Αντιπροσωπεύω. Αυτό θα κοπεί. Όποιον και να αντιπροσωπεύουμε, σε όποιο επίπεδο ηλικίας και αν έχει κάθε μία, όλα είπαμε οι απόψεις τους είναι αποδεκτές, μαθαίνουμε η κάθε μία από τις μαθαίνουμε βασικά, γνωρίζουμε η κάθε μία την άλλη. Ναι, αυτό θα έχει και πλάκα κιόλας. Θα είναι πολύ... Συνήθως βρισκόμαστε και τα λέμε δηλαδή. Γνωριζόμαστε με τις κοπέλες έτσι
Γνωριζόμαστε τέλος και πάντων. Χρόνια τώρα. Χρόνια κρατάει αυτή η κολόνια που όσα είναι τα δικά μου. Εγώ με τη Στέλλα, κυρία μου, γνωριζόμαστε ακόμα πιο πολλά χρόνια. Εγώ δεν μπορώ. Εσύ δεν μπορείς, ναι. Θα είναι πολύ περίεργο τώρα να τα λέμε, όπως τα λέγαμε και πιο πριν άλλωστε, αλλά τώρα να το δημοσιεύουμε κιόλας και να μας ακούν κι άλλοι άνθρωποι. Ναι. Επ' αυτού η αλήθεια, ναι, θα συζητάμε μεταξύ μας. Εντάξει, στην αρχή θα είναι λίγο περίεργο και είναι λίγο περίεργο ακόμα. Είναι περίεργο, αλλά οκ, βασικά εμείς στο podcast θέλουμε να το κάνουμε πως θα είμαι σε μια παρέα, όπως είπαμε, μια παρέα που θέλει να συζητήσει τα προβλήματά της. Τα προβλήματά της, τις χαρές της, τις λύπες της, ό,τι περιλαμβάνει στη ζωή. Η ζωή μας. Ναι. Και θα μιλάμε και γενικά αυτά που μας απασχολούν, αλλά με πολύ πιο ελαφρύ σκοπό και τρόπο. Δηλαδή, μην περιμένει κάποιος ότι θα θέτουμε και σοβαρά ερωτήματα και θα τα σχολιάζουμε, αλλά μην θεωρεί κανείς ότι θα είμαστε και κοινωνική εκπομπή η οποία θα προσπαθεί να λύσει τα προβλήματα. Φυσικά θα υπάρξει σοβαρότητα εκεί που θα πρέπει να υπάρξει. Αλλά θα συζητάμε και πολύ χαλαρά. Θα έχουμε πολύ χαλαρές συζητήσεις τέλος πάντων. Βασικά θα είναι λες και βγαίνουμε όλοι μαζί για καφέ. Εμείς οι τρεις από το σπίτι μας και εσείς δεν ξέρω από πού μας ακούτε. Τώρα που το είπες, ας πιω λίγο από τον καφέ που εγώ μόνο Ασχολίαστο που έχει κάνει μόνο για τον εαυτό της. Τέλος πάντων. Αχ, δεν ήθελα να το παρατηρήσετε, ήταν τυχαίο. Το έχει βάλει απέναντίου, ξέρω εγώ. Εν τω μεταξύ, από τον τρόπο νομίζω που μιλάμε ήδη, μπορείτε να καταλάβετε τις ηλικίες μας και σε τι γενιές είμαστε. Έλα καλέ, γιατί... Αυτό ήταν το συμπέρασμά μου. Ένα ωραίο quiz. Τι ηλικίες νομίζετε ότι είμαστε, ποιες ηλικίες? Λες να τους βάλουμε quiz από το πρώτο podcast. Why? Θα μας απαντήσετε. Η αλήθεια, το podcast, ναι, θέλουμε μια ωραία επικοινωνία μαζί σας, οπότε είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον να δούμε αν μπορείτε να μαντέψετε τις ηλικίες μας και τι generation είμαι η κάθε μία. Generations είναι γενιές. Ναι, γενιές. Δεν το χωράει το κεφάλι μου ότι πλέον καθορίζεται ο κάθε άνθρωπο σε σχέση Να, με τη μία γενιά boomer του. μπροστά. Δεν είμαι boomer εντωμεταξύ, είμαι boomer. Εγώ είμαι σίγουρα boomer. Αλήθεια. Είμαι boomer. Αυτό είναι το κακό της ηχογράφησης μόνο, δεν μπορείτε να έχετε... Δεν μπορείτε να μας δείτε. Ναι, θα ήταν πολύ πιο αστείο, αλλά εντάξει και για μας πολύ πιο άβολο, οπότε... Προς το παρόν είναι άβολο. Είναι ήδη άβολο. Νομίζω φαίνεται και από τον τόνο της φωνής μας και από το τι λέμε, οπότε δείξτε επίκεια. Είμαστε λίγο άσχετες. Θέλω πάρα πολύ αυτό να το ακούσουμε μετά από λίγο καιρό. Αφού θα είμαστε πιο εξοικειωμένες, ρε παιδί μου. Γιατί ούτε εγώ, ούτε κάποια άλλη κοπέλα από εδώ είναι εξοικειωμένη. Και θέλω τέλος πάντων να το ακούμε και να λέμε πώς ήταν έτσι η φωνή μας. Γιατί ήταν τόσο τσιριχτή. Γιατί όταν νιώθεις άβολα, είναι λίγο πιο τσιριχτή η φωνή σου. Τσιριχτή και λέμε τι λέγαμε καλέ, πώς μπορούσαμε να τα πούμε αυτά τα πράγματα. Βέβαια, θα έχουμε αναπτυχθεί και ως τότε. Γι' αυτό θα μπορούμε να αντιληφθούμε κάποια πράγματα που είπαμε σήμερα και θα ντρεπόμαστε και θα νιώθουμε άβολα. Πω μακροπρόθεσμος στόχος που μπήκε τώρα. Δεν είναι κακό, βέβαια να έχουμε στόχο. Manifest. Αυτά δεν είναι της γενιάς σου. Αυτά είναι της γενιάς μου. Αυτά είναι της γενιάς σου. Είναι στο manifest της γενιάς των Z ή X. Νομίζω είμαι millennial με Z. Παιδιά, θέλετε Πρέπει να να το το ψάξουμε εξηγήσετε λίγο λίγο. Γιατί δεν ξέρω αυτά που λέτε. Πραγματικά δεν μπορώ να παρακολουθήσω 100%. Δηλαδή, Και ύστερα λέει ότι δεν είναι boomer. Εν τω μεταξύ, νομίζω ημερολογιακά δεν είμαι boomer. Ημερολογιακά δεν είσαι, αλλά πρακτικά. Πρακτικά είμαι, η αλήθεια. Είμαι λίγο. Είσαι boomer. Άμα ακούσεις, ναι, εγώ ας πούμε, επειδή δεν είμαι Z, είμαι millennials, ακούω πολλές φορές τα άτομα νεότερης ηλικίας από μένα που λένε και κάποιες λέξεις οι οποίες αναρωτιέμαι τι λένε. Βέβαια, σκέφτομαι ότι
Και εγώ σαν έφηβη, σαν παιδί, είχα τη δική μου αργό, το δικό μου λεξιλόγιο, οπότε και αυτοί έχουν το δικό τους λεξιλόγιο και αργό. Με είπε έφηβη. Με είπε παιδί. Δεν είμαι ανήλικη να πούμε σε αυτό το σημείο. Δεν είσαι ανήλικη, αλλά οι λέξεις που βγαίνουν, αυτά που μου λες εμένα, πώς με λες? Boomer σε λέω. Boomer. Α, δεν λέει μόνο εμένα. Όχι, Καλά, όχι. αυτό είναι τέλειο, δεν πειράζει, Στέλλα. Δύο εναντίον ενός. Τώρα, τι γίνεται τώρα? Πρέπει να προσέχεις τα λόγια σου πλέον. Τέλος είμαστε και δύο πάντων. boomer. Boomer στη ψυχή, αλλά ημερολογιακά όχι. Δηλαδή, ημερολογιακά νομίζω. πού είμαστε? Εσύ. Άστο, είναι χειρότερο το boomer από τη μερολογιακά. Όχι, όχι, γιατί boomer δεν είναι 80. καταλαβαίνω. Νομίζω είναι δεκαετία 80. Είπαμε, 80s. ναι, είπαμε να Ψάξτε το λίγο. Είπαμε ότι αν θέλουν να μαντέψουν τις ηλικίες μας μόνο και από το πρώτο podcast που βγάζουμε και από αυτά που λέμε. Αν μπορέσει κάποιος να το πετύχει. Δηλαδή η δεκαετία, όχι την ηλικία, γιατί πού να ξέρεις ακριβώς την ηλικία μου. Δεν με γνωρίζεις. Τώρα με γνωρίζεις, ναι. Τώρα θα γνωριστούμε. Μπορούν να πούνε έτος, δεν πειράζει, ας πούμε μυστείς γενιές. Δεν ξέρω, παιδιά, είναι ευκαιρία, γιατί πάντα το είχα πολύ μπερδεμένο αυτό μες στο μυαλό μου. Γενικά ακούγονται αυτοί οι όροι πολύ συχνά τώρα τελευταία. Γι' αυτό θεωρείσαι boomer. Γι' αυτό θεωρούμαστε boomer. Οπότε δεν χρειάζεται να ψάξουμε τίποτα, τα βρήκαμε όλα. Εδώ κάπου κάτι μου λέει ότι πρέπει να πω, τραγικό. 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 Tragic. C'est tragique. Très tragique. Tragic. Quelle catastrophe. Quelle décadence. Quelle décadence. Dance. Ημερομηνίες. Γεια σου. Επιστρέψαμε. Ξεχάσαμε να σας αναφέρουμε ότι μαζί μας έχουμε και ένα τέταρτο μέλος, τετράποδο, το οποίο ονομάζεται Ναταλίεβα, η οποία εκείνη τη στιγμή ένιωσε την ανάγκη να πρέπει να γαυγίσει. Οπότε ναι, πρέπει να διακόψουμε. Ήθελε να εκφραστεί το σκυλάκι. Εννοείται. Είναι και αυτό μέσα στη φύση της. Μέσα στη φύση της και είναι αποδεκτό να εκφράζεται. Οπότε θα ξανασυμβεί να γνωρίζετε. Φυσικά εντάξει, το γνωρίζουμε ότι θα είναι λίγο και ενοχλητικό να γαυγίζει ο σκύλος ενώ προσπαθείς να μιλάς. Οπότε θα το... Οπότε, για πες μας Βικτόρια, αυτό για τα generations. Να σου πω κάτι. Άδικα σας λέω boomers. Για πες, γιατί. Βέβαια. Ένα λεπτό. Να το αναλύσουμε τώρα αυτό. Αυτό ηλικιακά και με βάση τις ημερομηνίες γέννησής σας, ναι, δεν είστε boomers. Γιατί άμα σας πω ποια ημερομηνία είναι οι boomers, ποιες ημερομηνίες, συγγνώμη, θα πείτε κούκλα μου. Τι μας λες τώρα? Κουκλάκι μου, για πες μου. Λοιπόν, για πες μου τι με λες τόσο καιρό. Baby boomer, ονομάζοντας είναι γεννημένοι από το 46 με το 64. Συγγνώμη. Και συγγνώμη σε όλους τους boomers εκεί έξω. Αλλά δεν καταλαβαίνετε πολλά πράγματα που λέμε. Εντάξει ρε παιδί μου, ναι, όντως δεν τα καταλαβαίνουμε. Τι να κάνουμε και τώρα. Βέβαια δεν κρίνω, γιατί εγώ είπαμε ότι είμαι στο Millennials και Gen Z, γιατί όπως βλέπω εδώ πέρα, σε ένα site που διαβάζω, οι Millennials είναι γεννημένοι από το 80 μέχρι το 96. Ωραία. Καμία αποκάλυψη ηλικίας από ό,τι βλέπετε. Δεν μιλάει καμία. Εντάξει, είναι ένα range, ξέρω εγώ, δεν μπορούμε να καταλάβουμε μέσα και τις ηλικίες Ναι, μας. και μετά λέει Generation Z από 96 μέχρι 12. Τι λέτε ρε παιδιά? Από το 96 μέχρι το 12. Ναι, αφού είναι, πάμε σε... Έχω εγώ το ίδιο Είναι- με μετά κάποιον είναι 14χρονο. Μα υπάρχουν τα άτομα που έχουν γεννηθεί μετά το 2000. Αδιανόητο. Αδιανόητο. Ναι, είδες, Αυτό τότε, φαίνεται και σε μένα αδιανόητο. τότε που το 2000 περιμέναμε και τη συντέλεια του κόσμου, αν θυμάστε καλά όσοι ήταν... Εγώ ήμουν Όσοι μικρή. Όσοι καταλαβαίνανε τότε τι γινότανε. Όσοι καταλαβαίνανε τότε τι καταλαβαίνετε. γινότανε. Και δηλαδή υπάρχει ακόμα μία γενιά κιόλας αυτή του 12. Είναι και παλιή και υπάρχει και ακόμα μία γενιά η οποία είναι από πότε μέχρι πότε. Από το 13 μέχρι το 25 παρακαλώ πολύ. Και πώς ονομάζεται αυτή η γενιά? Gen Α. Gen Αλφα. Αλφα. Ναι. Άντε καλά, εκεί η έξι ποια Να είναι. σας πω κάτι. Η 6 είναι από 65 μέχρι 80. Οκ. Λέει εδώ πέρα.
Βέβαια θα κάνω την έρευνά μου και θα επανέλθω για να μπορώ να σας τη λέω άνετα και τεκμηριωμένα τώρα πια. Καλά, να σου πω κάτι, η αλήθεια αυτό που, ας πούμε, εγώ έλεγα τον εαυτό μου boomer, δεν είναι γιατί δεν πάω λίγο με τη φάση λεξιλόγιο, συμπεριφορά, τρόπος σκέψης, είναι πολύ διαφορετικός, ο δικός μου είναι τον άλλο. Τώρα, με τον άλλο, εντάξει, τώρα είμαι boomer γιατί ας πούμε κάποια πράγματα δεν τα ακολουθώ, γιατί δεν μου αρέσει να ακολουθώ ποτέ τις τάσεις, προτιμώ να ακολουθώ το δικό μου δρόμο, ρε παιδάκι μου, να δημιουργήσω κάτι δικό μου. Δηλαδή, εγώ είμαι η Στέλλα, το ότι κάνουν. Πώς το λένε, ρε φίλε. Καλά, να μας επιστρέψει να πούμε, αν θέλεις, ότι είσαι και καλλιτεχνική φύση, οπότε γι' αυτό λίγο έτσι λειτουργείς. Ναι, δεν μ' αρέσει ποτέ να ακολουθώ τους κανόνες. Εντάξει. Δεν είμαι βέβαια αναρχικό στοιχείο και αυτά. Αυτό είμαι εγώ. Ναι, αναρχικό στοιχείο, ναι. Πάρα πολύ. Αποκλείεται. Είμαι, αλλά δεν το πιστεύουνε, δεν ξέρω γιατί δεν με πιστεύουνε. Ούτε εγώ πάω με βάση το... Εν τω μεταξύ, συγγνώμη, αλλά αλήθεια. Δεν ξέρω για αυτούς που έχουν ζήσει, μια συζήτηση για το Millennium, αν θυμάστε, ρε φίλ. Σαν millennials που το έχω ζήσει, το έχω καταλάβει όλα αυτά τα πράγματα. Δεν ξέρω αν εσείς, ας πούμε, ως ακροατές πηγαίνετε και βλέπετε, υπάρχουν κάποιες σειρές, όπως Κωνσταντίνου και Ελένης, εγκλήματα και όλα αυτά που είχαν βγάλει επαιτειακό επεισόδιο για αυτό το θέμα και ήτανε και τα βλέπω. Εγώ είμαι και το άτομο που τα βλέπει αυτά, δηλαδή γυρνάω λίγο πίσω σε αυτές τις σειρές και τα βλέπω και βλέπω και λίγο και το πώς σατυρίζανε, πώς το λένε, σατυρίζανε και το κάνουν και λίγο χιουμοριστικό για όλα αυτά τα που συμβαίνανε, διακομώδηση, ναι. Των τότε φόβων, γιατί είχαν πολλούς φόβους ότι θα καταστρεφόταν ο κόσμος και όλα αυτά. Και το βάζανε στις σειρές, ήταν πάρα πολύ αστείο. Ωραία, ήθελα να κάνω μια παρένθεση. Επαιτειακά επεισόδια πάρα πολύ αστεία. Παιδιά, έπρεπε να δείτε το ύφος της Βικτόριας. Ήτανε κάπως, κοιτούσε το ταβάνι, λέει τι γίνεται, όντως. Καλά, δεν έχεις δει ποτέ το επαιτειακό. Δεν ξέρω αν ονομάζεται επαιτειακό. Επαιτειακό είναι, γιατί ήταν οι σειρές, υπήρξαν οι σειρές που πατήσανε, δηλαδή από 99 πηγαίναμε 2000, βγάλανε αυτά τα επεισόδια, ήταν επαιτειακά γιατί αλλάζαμε και τη χρονιά και οι περισσότερες σειρές ασχολιόντουσαν, οι κωμωδίες βασικά, με αυτό το θέμα και ήταν τρελά αστείες. Καλά, εσύ δεν το ήξερες. Εγώ καμία σχέση με αυτά δεν καταλαβαίνω καν τι λένε αυτή τη στιγμή. Κινέζικα. Ένα Κωνσταντίνου και Ελένης περπατώντας, παιδιά, ποιο της ψαλτή ήτανε. Ποιο περπατώντας καλά, μόνο Κωνσταντίνου και Ελένης. Είμαστε και ακόμα ζωντανοί. Ναι, ποιος το τραγουδάει. Αυτό Πρωτοψάλτη, βρε. Πρωτοψάλτη, καλά είπα, καλά. Ρε παιδιά, μπερδεύτηκα κιόλας. Ναι. Να σου δεν πω το κάτι. θυμάσαι, δεν το έχεις κάνει εικόνα. Εικόνα το έχω. Έχω να μπαίνει βλαχάκι στο μπαρ. Ναι, μπράβο. Λέω τώρα. Όχι, πολύ καλά. Κάνε το πάρτι στο μπαρ. Το σπήλι της Λίσας, παιδιά, στο θέατρο, η Πέγγι Καρά με το σπήλι της Λίσας. Η Ματίνα. Έκανε ο καθένας αυτό που ήθελε εδώ και καιρό. Το αποθυμένο του τέλος πάντων. Δίδαγμα. Δεν αφήνουμε αποθυμένα. Τα εγκλήματα. Τα κάνουμε εδώ και τώρα. Τα εγκλήματα που δείξανε επεισόδιο ότι πήγανε σε ένα καταφύγιο στη Μπάρνηθα Πεντέλη. Ήτανε, παιδιά δεν ξέρω, αλλά αν είστε... Συγγνώμη. Τίποτα, έκανα κάποιες κινήσεις και ακουγόμουν και μου είπε... Δεν πειράζει, να σας πω συγγνώμη, αυτοί οι ήχοι θα υπάρχουν, γιατί όπως είπαμε ότι είμαστε οι καφετζούτες και... Τώρα κάνουμε όλες πάμε σε έναν καφέ. Άσχετα αν δεν μας κάνανε μας καφέ. Άσχετο αυτό. Πότε ήτανε, τι σου είπε. Παιδιά, δεν γίνεται. Δηλαδή θα σας βάλουμε τη σειρά να κάνουμε καφέ και αν δεν μου κάνει καμία φορά καφέ. Δηλαδή αυτό θα σας το κάνω. Το ψυχολογικό πόλεμο θα σας κάνω. Εγώ δεν κάνω καλό καφέ, αυτό είναι γνωστό. Οπότε απαλλάσσομαι από αυτήν την ενέργεια. Καμία δικαιολογία όταν θα είναι η σειρά σου θα πρέπει να μας κάνεις. Και αν δεν μας κάνεις, θα υποστείς αυτό που μου κάνετε εμένα αυτή τη στιγμή. Που λέγεται. Bullying. Δεν ξέρω. Ας
Ας το πιάσουμε σε ένα άλλο θέμα αυτό. Δεν σου κάνουμε bullying, δεν σου κάνουμε, όχι. Απαγορεύεται το bullying. Απλά την πειράζουμε γιατί, ναι, έτσι είμαστε, θέλουμε να πειράζουμε Συγγνώμη, μία την απλά άλλη. της υπενθυμίζουμε ότι έπρεπε να κάνει μια ενέργεια που δεν την έκανε. Αυτό. Ναι. You had one job. Αυτό θα μου το λένε για πολύ καιρό. Μα- Δηλαδή, Ναι. μπορεί του χρόνου τέτοια μέρα να μου το χτυπήσουνε και τότε. Εντάξει, Καταλαβαίνετε. κοιτάξτε, μια συζήτηση ξεκινάει πάνω στον καφέ, η μέρα ξεκινάει με έναν καφέ, κάποιος χαλαρώνει με έναν καφέ, είναι... Ναι, εντωμεταξύ, για να γυρίσουμε λίγο στο θέμα που είχαμε πει με το 2000 και τα λοιπά, ίσως το ονόμαζαν επαιτειακά, δεν είμαι σίγουρη, αλλά να αναφέρουμε ότι και το όνομα του βίντεο μας είναι το επαιτειακό. Α, ναι, Χριστέ μου, αυτό ξεχάσαμε το να φέρουμε. Είδατε, οπότε Πω, συμπίπτουμε, πω. συμπίπτουμε όμως η Z με τους millennials που που άλλαζε ο χρόνος και τα επεισόδια όλα αυτά που αναφέραμε ήταν επαιτειακά. Είμαστε κι εμείς προσπαθούμε να φτιάξουμε ένα επαιτειακό. Το ξεκίνημα, το παίρνουμε έναυσμα του. Πυρός, όχι, λάθος το λέμε. Οκ, δεν πειράζει. Τη σκητάλης. Τη σκητάλης, όχι τη σκητάλη. Ποιο να πάρουμε ρε παιδιά, τη Παίρνει- σκητάλη. Δεν κατάλαβα, τις Από έχασα. κανέναν. Από κανέναν. Και η αλήθεια... Τώρα εγώ θέλω να αλλάξω λίγο το θέμα, να σας πούμε και λίγο γιατί το κάνουμε αυτό το podcast σε κάθε μία ξεχωριστά, γιατί θα πρέπει να κλείσουμε σιγά σιγά και να μην σας παραφορτώνουμε κιόλας. Λοιπόν, εγώ το κάνω... Γιατί το κάνω? Γιατί θέλω να εκφράσω κάπου λίγο τις απόψεις μου για τους προβληματισμούς μου. Θέλω να εκφραστώ λίγο, να συζητάω, να δίνω κάποια κάποια θετικά, πώς το λένε, vibes, ναι. Vibes, όποιο και να είναι αυτό το θέμα, η αλήθεια πρέπει να κρατάμε τη θετικότητά μας και ελπίζουμε αυτό που θέλω να μεταδώσω στον κόσμο είναι η θετικότητα. Γιατί γελάς εσύ? Όχι, δεν γελάω για σένα. Όχι, δεν γελάς για μένα, γιατί το ξέρω. χάλασα το μικρόφωνο μου. Ωραία, Αυτό ξεκινήσαμε. συνέβη στο επεισόδιο νούμερο 1. Α, δεν μπορώ. Οπότε ναι, εγώ θέλω να στείλω μια θετικότητα, παρότι θα λέμε και πιο σοβαρά προβλήματα και πιο χαλαρά προβλήματα. Μια θετικότητα, θέλω και εγώ να ξεκινάω καλά, γιατί και εμένα μπορεί, όχι μόνο σε εσάς, αλλά να δώσω κι εγώ να λάβω κι εγώ μια θετικότητα από αυτό που κάνω. Αυτά. Τώρα δεν ξέρω για εσάς, Να πω εγώ. Βικτόρια και Ρενάτα. Βεβαίως. Εγώ βασικά, ας παρουσιαστώ σαν μια χημικός μόνη ψάχνη, με άνεργη αυτή τη στιγμή. Όχι μόνη ψάχνη, δουλειά ψάχνει. Μόνη ψάχνει. Συγγνώμη, χημικός δουλειά ψάχνει. Και ναι, και εγώ λίγο για τους ίδιους λόγους, βέβαια όχι ότι θα βγάλω κάποιο χρήμα από όλο αυτό, απλά ήταν σαν μια φυγή από την καθημερινότητά μου και σε αυτό το ψάξιμο και εγώ θα ήθελα να αναλύω κάπως τους προβληματισμούς μου. Μιας και όντως είμαστε η νεολαία αυτού του τόπου, ας το ρίξω κι άλλο. Είσαι όντως ακόμα η νεολαία αυτού του τόπου. Αχ, θα τη δίνω. Νομίζεις ότι θεωρείσαι νεολαία αυτού του τόπου. Θα βιοπραγίσω. Όχι. Είμαι όχι, κάτω των 30, δεν είναι πούμε σε αυτό το σημείο, οπότε είμαι ακόμα στη νεολαία αυτού του τόπου. Και η νεολαία έχει προβληματισμούς, ειδικά για το εργασιακό αυτή τη στιγμή που με τρώει και εμένα είναι κάτι Μα δεν που είναι, καίγεται. δεν είναι μόνο το εργασιακό, είναι όλο είναι και το πώς ζούμε σαν κοινωνία. Ναι, γιατί όλα αυτά ρε παιδί μου. βασικά, sorry, εγώ θα ήθελα να πω ότι δεν θα είναι προσωπικές εμπειρίες και απόψεις πάνω σε αυτά τα θέματα. Ναι, και απλά κι εγώ ήθελα να κάνω κάτι εκτός αυτού που έκανα μέχρι τώρα και να βγω και λίγο από το comfort zone μου, γιατί είναι μερικές φορές καλό να βγαίνουμε από αυτό. Βασικά όχι μερικές φορές, πάντα είναι καλό να βγαίνουμε από το comfort zone. Μα είναι καλό Να να βρω και βγαίνεις. κάποια άλλη πτυχή του εαυτού μου, ξέρω εγώ, μπορεί να υπάρχει κάπου κάτι κρυμμένο που να μην το γνωρίζω μέχρι τώρα. Νέες Επίσης εμπειρίες. είναι
και ένα δημιουργικό κομμάτι, το οποίο δεν το είχα σκαλίσει ποτέ μου, οπότε ναι, είναι ένα challenge για μένα αυτό, μια πρόκληση. Αυτό, δεν έχω σκεφτεί κάτι άλλο. Να πει και η φίλη του τη Ρενάτα που δεν μας έχει κάνει καφέ. Η Ναταλίτσα δεν θα σας πει μόνο, αλλά κάθεται εδώ πέρα δίπλα μας, συνήθως ροχαλίζει. Ναι, ροχαλίζει πάρα πολύ. Ροχαλίζει, παιδιά, ροχαλίζει. Ναι. Εγώ, λοιπόν, γιατί το κάνω, γιατί έχω χρόνο αυτή τη στιγμή. Εντάξει, διαβάζω λίγο τον τελευταίο καιρό, αλλά έχω και περισσότερο χρόνο. Δεν θα σας πω κι εγώ κάτι διαφορετικό από τις προλαλήσαντες. Δεν την πιέσαμε, να ξέρετε. Το λεξιλόγιο μας είναι... Ναι, προλαλήσασες. Προλαλήσαντες. Όχι, το λεξιλόγιο μας ενώ είναι πλούσιο. Είναι πλούσιο. Πλούσιο. Οκ, κάνουμε και λάθη όμως. Όλοι Μην κάνουμε μας λάθη. κοροϊδεύετε για τα λάθη που θα κάνουμε. Εμείς προσπαθούμε να μιλήσουμε λίγο πιο... Για εμένα, ωραία. Μου αρέσει να μιλάω να χρησιμοποιώ αυτές τις λέξεις και τώρα δεν ξέρω, το βρήκα και ως ευκαιρία. Λοιπόν, γιατί το κάνω εγώ το podcast. Το podcast το κάνω γιατί, όπως είπα και πριν, έχω χρόνο. Δεν θα πω κάτι διαφορετικό, είμαι κι εγώ ανεργή. Όμορφα, πολύ όμορφα. Ομοειδιάτες. Βεβαίως. Γενικά μου αρέσει να ασχολούμαι κι εγώ με αυτά με τις πτυχές του εαυτού μου που εκτίθεμαι τέλος πάντων, να το πω και έτσι. Μ' αρέσει λίγο να βγαίνω και εγώ το έχω ξανακάνει, έχω ξαναβγεί από το comfort zone μου και μου άρεσε. Νιώθω ότι εμπνέομαι κάπως έτσι. Ναι, δεν έχω κάποιον άλλο λόγο, νομίζω αυτός είναι. Μου αρέσει και λίγο. Ναι, μου αρέσει να λέω τις απόψεις μου. Και γιατί να μην το κάνουμε μαζί, οι τρεις μας. Και εσείς μαζί. Και να μας λέτε και εσείς τις απόψεις σας. Και να μας ακούτε και αν θέλετε να ρωτήσετε και κάτι. Ναι, γιατί όχι. Απλά θα επεκτείνουμε τη συζήτηση μας προς τα έξω. Δεν είναι κάτι. Ναι. Δεν είναι κάτι τρομερό. Ναι, μου αρέσει. Μου αρέσει πολύ αυτό που θα κάνουμε. Έχουμε την έγκριση από το boss. Οπότε... Το boss, ποιος είναι το boss, η Ναταλία. Όχι, κάπως αλλιώς η Ναταλία. λέγεται, έχουμε την έγκριση. Ξέρεις τι, αυτό δεν ήταν έγκριση, ήταν συνειδητοποίηση του εαυτού μου. Το ξέρω, παιδί μου. Οπότε θα έχουμε και λίγο ψυχοσυνθετικές απόψεις, εκφραζόμαστε ψυχοσυνθετικά. Εντάξει, όπως θα ακούσετε κιόλας, γιατί δεν θα δείτε, θα ακούσετε. Ναι, εγώ δεν δέχομαι να με δείτε. Ναι, είναι αυτό το point. 3 διαφορετικοί χαρακτήρες. Σχολιάζουν πάνω στον καφέ, γιατί οκ. Sorry. Δεν σου κάνω Πάνε στο... Όχι. Πάνε στον καφέ. Είναι όπως άμεσα, δηλαδή θα κάνετε κι εσείς μια συζήτηση σε μια έξοδο στο σπίτι σου με κάποιους φίλους, τα αδέρφια σου, δηλαδή μια απλή συζήτηση που είναι παντός επιστητού η συζήτηση του καφέ. Γιατί είμαστε εδώ πέρα μπαίνει και το boomer. Ναι, έτσι φαίνεται το boomer. Ότι είσαι εσύ. Εγώ είπα ότι είμαι boomer, δεν με νοιάζει. Να σου κάτι αλήθεια. Δεν με νοιάζει αν είμαι boomer, αν είμαι millennial, δεν με νοιάζει. Θέλω απλά να εκφράζομαι άνετα. Και τώρα όποιος με αποδέχεται, όποιος δεν με αποδέχεται, δεν με αποδέχεται. Καλλιτεχνικό μυαλό, ρε παιδί μου. Αυτά είναι. Και αυτά είναι με εμάς. Νομίζω ήρθε η ώρα να κλείσουμε. Ήρθε η ώρα να κλείσουμε. Καλέ, είναι πολύ νωρίς. Δεν θέλετε να σας κρατήσουμε ακόμα λίγο παρέα. Μιλάμε τόση ώρα. Τόση ώρα. Δεν μας βαρεθήκατε. Όχι, δεν θα μας βαρεθείτε. Ελπίζω. Μην ξεκινάμε. Θα συνεχίσουμε. Ναι, στο YouTube.
στο YouTube, ναι. γιατί είμαστε και λίγο άσχετες, Έχουμε είπαμε. και Instagram εντωμεταξύ, δεν έχουμε μόνο YouTube. Οι καφετζούδες είναι το όνομά μας. Κάντε Subscribe. Yes, η γλώσσα μου μπερδεύεται. Μπερδεύεται η γλώσσα μου, έχουμε όπως και και follow και TikTok. Ωραία, οπότε να τα μαζέψουμε, να τα συντοψίσουμε λίγο όλα μαζί, Ναι, γιατί ναι, τους ναι. μπερδέψαμε νομίζω. Εντάξει, Ναι, το όνομα είναι οι καφετζούδες, θα μας βρείτε έτσι ή στο TikTok, ή στο Instagram, ή στο YouTube. Οι καφετζούδες. Δεν Όπως έχει το κάτι. λαιμό σας. Έτσι θα μας βρείτε. Δεν έχει. Και κάτι άλλο, όχι μόνο να μας βρείτε, να μας κάνετε και ένα subscribe. Ναι, και Και ένα follow. follow.